το ταξίδι μας θα καταλήξει στο Λονδίνο. Θα καταλήξει στο Λονδίνο γιατί εκεί βρίσκεται ένα Ελληνάκι που μας έκανε όλους περήφανους. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, για να το πω αμέσως, είναι ο Κώστας ο Σκύφτας. Καλημέρα, Κώστα. Καλημέρα, γεια σας. Πρέπει να πούμε ότι σε ένα διεθνές κινηματογραφικό φεστιβάλ επιστημονικής φαντασίας έγινε την προηγούμενη εβδομάδα στην Αθήνα. Ήταν ένα διεθνές φεστιβάλ, συμμετείχαν πολλές χώρες, κέρδισε στο πρώτο βραβείο στην ταινία μικρού μήκους. Το φεστιβάλ ήταν για ταινίες μικρού και μεγάλου μήκους. Έχουμε χαρεί πάρα πολύ όλοι εδώ πέρα, Κώστα. Έχουμε γίνει πολύ περήφανοι. Και ξέρω ότι είσαι πολύ σεμνός και δεν σ' αρέσουν αυτά. Μίλησε μας λίγο για αυτό το φεστιβάλ. Τι ακριβώς ήταν? Λοιπόν, αυτό ήταν ένα φεστιβάλ διεθνές επιστημονικής φαντασίας που γίνεται στην Αθήνα κάθε χρόνο. Είναι θεσμός, έτσι, γίνεται από το 2006. Ναι, γίνεται εδώ και αρκετά χρόνια. Και είχαμε στείλει μια συμμετοχή σε αυτό το φεστιβάλ με μια μας ταινία μικρού μήκους. Και διαγωνίστηκε η ταινία με πολλές συμμετοχές, οι οποίες οι περισσότερες ήταν από εξωτερικό. Δηλαδή ήταν η δικιά μας και άλλη μία ήταν οι ελληνικές ταινίες που συμμετείχαν στο φεστιβάλ. Λες πολλές συμμετοχές. Ξέρεις, ο ακροατής, να και πάλι είπαμε, είναι 78 ταινίες και είναι 65 ταινίες μικρού μήκους. Όχι, είναι σημαντικό μέσα από 65 ταινίες, δηλαδή να έχεις κερδίσει ένα φεστιβάλ που έχει τόσο μεγάλη συμμετοχή, που είναι διεθνές, που ίσως άλλα παιδιά, πρέπει να το πούμε και ζεις στο Λονδίνο και το ξέρεις, έχουν περισσότερα αντικειμενικά εφόδια για να κερδίσουν αυτό το φεστιβάλ. Ήταν λοιπόν 65 ταινίες μικρού μήκους και 13 μεγάλου. Ναι, ήταν και κάποιες μεγάλου. Επίσης, αυτό με τις οι υπόλοιπες ταινίες, πέρα από το ότι ήταν παραγωγές του εξωτερικού, είχαν και κάποιο budget, είχαν κάποιους φορείς να τις υποστηρίσουν. Οπότε δεν ελπίζαμε εμείς δηλαδή σε κάποιο βραβείο να πάρουμε. Αλλά το καλό είναι ότι το βραβείο το οποίο πήραμε, και ήταν τα μοναδικά βραβεία, ήταν τα βραβεία τα οποία έδινε το κοινό σε αυτό το φεστιβάλ. Οπότε το καλό ήταν ότι άρεσε στον κόσμο, και επειδή άρεσε στον κόσμο καταφέραμε να πάρουμε αυτό το βραβείο. Τι έλεγε η ταινία, με τι θέμα ασχολιόταν? Η ταινία ήταν μια μικρή, ας πούμε, περιπέτεια γύρω στα 12 λεπτά, η οποία είναι ένα ζευγάρι το οποίο μένει από βενζίνη σε μια έρημη τοποθεσία και μπλέκει κάπως με κάποια, ψάχνοντας για βοήθεια για να βρει βενζίνη, μπλέκει με μια ομάδα μισθοφόρων και γίνονται διάφορα τέλος πάντων. Και γίνονται διάφορα. Να σου πω κάτι, εσύ ήρθες, πήρες το βραβείο και πάλι Λονδίνο? Λοιπόν, η ταινία αυτή έχει γίνει, την έχω κάνει εγώ και ένας φίλος μου ο οποίος σπουδάζει στην Πάτρα, ο Ανδρέας Λαμπρόπουλος, και είχα πάει εγώ Πάτρα ένα διάστημα πέρσι για να κάνουμε αυτή τη συνεργασία. Η ταινία είχε budget από 0 μέχρι 100 ευρώ περίπου, και έγινε δεν είχαμε καθόλου budget και απλά ουσιαστικά ψάχναμε κόσμο ο οποίος θα ήθελε να συνεργαστεί μαζί μας και να βοηθήσει ώστε να ολοκληρώσουμε αυτή την ταινία, και βρήκαμε αρκετά παιδιά, βρήκαμε κάποιους ηθοποιούς που θέλουν να δουλέψουν, βρήκαμε για μισθοφόρους ταινία μας, είχαμε την ομάδα Airsoft Pelops της Πάτρας. Και είχαμε γενικά διάφορα κόσμο που κάνει αφιλοκερδός διάφορα πράγματα στην ταινία, και χωρίς αυτούς δεν θα είχαμε κάνει την ταινία. Ομαδική λοιπόν η δουλειά. Ποια είναι τα σχέδιά σου για το μέλλον? Εγώ τώρα βρίσκομαι στο Λονδίνο. Έχω μόλις ολοκληρώσει κάποιες σπουδές. Έχω κάνει σπουδές σε κινούμενο σχέδιο και ειδικά ΕΦΕ. Και έχω έρθει εδώ ώστε να βρω εδώ δουλειά, γιατί το αντίστοιχο στην Ελλάδα δεν είναι πολύ εφικτό. Με το συγκεκριμένο τομέα. Αυτό είναι ρεαλιστικό, αλλά είναι αυτό που δεν μας αρέσει από όσους θα μας είπες. Πράγματι, στην Ελλάδα είναι δύσκολα τα πράγματα, σε αυτόν ειδικά το τομέα. Να κρατήσουμε αυτό που μας είπε ήδη ο Κώστας ο Σκύφτας, ότι δύο Ελληνάκια, ο Ανδρέας ο Λαμπρόπουλος και ο Κώστας ο Σκύφτας, συμμετείχαν σε ένα διεθνές φεστιβάλ με τόσες πολλές συμμετοχές και με 100 ευρώ. Με 100 ευρώ, να το ξαναπούμε, έφτιαξαν μια ταινία που πήρε το πρώτο βραβείο. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα, Κώστα. Να σας ευχαριστήσουμε και εσένα και τον Ανδρέα
που, και εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Που υπάρχετε, που δημιουργείτε. Δείχνετε πως υπάρχει πραγματικά μια άλλη Ελλάδα. Που σε αυτήν... να πω επίσης κάτι τελευταίο, ότι πέρα από αυτό που λέμε για νέα παιδιά που κάνουν δουλειές, εμείς έχουμε βρεθεί με κάποιους άλλους που είναι στην ηλικία μας νέα παιδιά που προσπαθούν να κάνουν ταινίες κάτω από την ομπρέλα μιας ομάδας που λέγεται Chain Free και όλοι αυτοί είναι παιδιά της ηλικίας μας οι οποίες έχουν όλοι μικρές ομάδες και κάνουν αντίστοιχες ταινίες και προσπαθούν να δείξουν τη δουλειά τους μέσω ίντερνετ, μέσω φεστιβάλ και όσο περισσότερο να κάνουν το δικό τους κινηματογράφο, ας πούμε. Κυνηγήστε το όνειρό σας και εμείς θα είμαστε εδώ να σας χειροκροτήσουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Καλημέρα στο Λονδίνο και ελπίζουμε να υπάρξει και μια καλή ημέρα για την Ελλάδα. Πρέπει να πούμε ότι τα παιδιά με τις απαντήσεις τους στην Πάτρα, ο Θόδωρος με τις απαντήσεις του στην Κρήτη, ο Θόδωρος από την Πάτρα, ένα παιδί στην αρχιτεκτονική με όριμες απαντήσεις που μας έδωσε, ο Κώστας ο Σκύφτας από το Λονδίνο, ο Ανδρέας ο Λαμπρόπουλος επίσης από την Πάτρα, νέα παιδιά, όλα αυτά που κινούνται, που δημιουργούν, που παλεύουν για να ξεχωρίσουν, για να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα, είναι αυτό που μας κάνει να είμαστε αισιόδοξοι. Είπαμε αισιοδοξία, πάμε να ταμώσουμε τον σημερινό.